Στο ρυθμό του καρναβαλιού χορεύει η Ερμούπολη σήμερα Τσικνοπέμπτη με 8 συλλόγους πολιτιστικούς του νησιού να παρουσιάζουν παραδοσιακούς χορούς. Μαζί μας έχουμε την Αντιδήμαρχο Πολιτισμού, την κυρία Θωμαή Μεντρινού, να μας μιλήσει για τη σημερινή διοργάνωση. Αξίζουν θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους συλλόγους που συμμετέχουν σήμερα στην εκδήλωση. Μία εκδήλωση στο πλαίσιο του Συριανού Καρναβαλιού Γεώργιος Ουρής. Μία εκδήλωση γεμάτη παράδοση, γεμάτη παραδοσιακή μουσική, παραδοσιακό χορό. Και βλέπουμε ότι παρόλο το κρύο υπάρχει μεγάλη συμμετοχή στην εκδήλωση. Για πρώτη φορά πραγματοποιήθηκε πέρσι. Φέτος υπάρχει ακόμη μεγαλύτερη συμμετοχή των συλλόγων και ευχόμαστε του χρόνου να έχουμε ακόμη περισσότερους συλλόγους και θα πρότεινα, γιατί όχι, να κάνουμε και την πρόταση και σε συλλόγους που βρίσκονται εκτός Σύρου να συμμετέχουν στην εκδήλωση αυτή. Και του χρόνου σε όλους και πάλι συγχαρητήρια στους συλλόγους μας που συμμετέχουν απόψε και βλέπουμε και πολλά μικρά παιδιά που κάνουν μαθήματα χορού και αυτό είναι πολύ σημαντικό. Θα θέλαμε δύο λόγια και για τη συμμετοχή του κόσμου και την ανταπόκριση γενικότερα όλων από το νησί μέχρι σήμερα στις εκδηλώσεις για το Συριανό Καρναβάλι. Εκτιμάτε ότι και τις επόμενες ημέρες όπου θα ακολουθηθούν οι εκδηλώσεις θα έχουμε ακόμη πιο αυξημένη συμμετοχή? Αυτό είναι κάτι το οποίο το επιθυμούμε και εμείς. Νομίζω ότι ειδικά αυτή τη δύσκολη εποχή το έχει ανάγκη όλος ο κόσμος. Και προσκαλούμε όλο τον κόσμο να συμμετέχει στις εκδηλώσεις, οι οποίες οι περισσότερες είναι με ελεύθερη είσοδο, ελεύθερη στο κοινό. Οπότε είναι μια πολύ καλή ευκαιρία να ξεφύγουμε από την καθημερινότητα και να διασκεδάσει και ο κόσμος. Σας ευχαριστούμε. Καλό καρναβάλι να έχουμε. Καρναβάλι σε όλους. Μαζί μας και η Πρόεδρος του Συλλόγου Υπηρωτών, κυρία Ευαγγελία Ζαχάρη, η οποία θα μας πει δύο λόγια για τη συμμετοχή του δικού του Συλλόγου στη σημερινή γιορτή. Καλησπέρα, χρόνια πολλά για του χρόνου. Το χορευτικό του Συλλόγου μας θα παρουσιάσει όχι μόνο χορούς, αλλά δρόμενα της Υπήρου, από Κριάτικα, που είναι και λίγο πιο σκοπτικά, και θα δείξουμε στη Σύρο και στους Συριανούς πώς διασκεδάζουν τέτοιες μέρες στα χωριά της Υπήρου κυρίως. Thank you.
στην εκδήλωση του Δήμου Σύρου Ερμούπολη στο πλαίσιο του Συριανού Καρναβαλιού Γεώργιος Σουρής διοργανώνεται σήμερα και μια όμορφη γιορτή στο κέντρο της Ερμούπολης, στην πλατεία Μιαούλη, με παραδοσιακούς χορούς. Συμμετέχουν 8 σύλλογοι, ένας από τους οποίους και ο Σύλλογος Κρητών Σύρου. Μαζί μας το μέλος του ΔΣ, η Δεσποινής Δερμιτζάκη. Πείτε μας δύο λόγια για τη συμμετοχή του συλλόγου σας σε αυτή τη γιορτή. Αυτή η εκδήλωση είναι πρωτότυπη, συμμετέχουμε για δεύτερη χρονιά με μεγάλη μας χαρά. Ο σύλλογος και το χορευτικό του τμήμα είναι ενεργό σε όλες τις εκδηλώσεις. Θα χορέψουμε σήμερα τρεις χορούς, Μαλεβιζιώτη, Πεντοζάλη και έναν αποκριάτικο που ονομάζεται Ντάμεση Σταυρωτός. Και είναι σε ζευγάρια και χορεύεται με έναν ιδιόρυθμο τρόπο. Θα το δούμε με μαντίλια και σε κυκλικό τρόπο.
Το δικό του αποτύπωμα στη σημερινή γιορτή θα αφήσει και ο λαογραφικός και χορευτικός όμιλος στη Σοφία της Παράδοσης. Μαζί μας η γραμματέας του Συλλόγου, η κυρία Ρενιέρη. Mm-hmm. Πείτε μας δύο λόγια για τη συμμετοχή της δικής σας ομάδας. Φέτος και πρώτη φορά και εμείς συμμετέχουμε σε αυτό το κοινό εγχείρημα. Πιστεύουμε πολύ σε τέτοιες διοργανώσεις. Αυτό ήταν από την αρχή ένας από τους λόγους που μας όθησαν. Έχουμε αναλάβει και εμείς τέτοιες πρωτοβουλίες, εν πάση περιπτώσει. Πιστεύουμε πολύ σε εκδηλώσεις οι οποίες γίνονται με τη συμμετοχή όσο των περισσότερων συλλόγων και φορέων γενικότερα του νησιού. Είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει τέτοια ενότητα και συνεργασία. Αυτά λοιπόν. Και τι θα παρουσιάσετε σήμερα? Λοιπόν, εμείς θα παρουσιάσουμε κοτσάκια, που είναι παραδοσιακός χορός της Νάξου. Και θα παρουσιάσουμε και ένα γρήγορο μπάλο, ένα ρεπατή. Και εμείς να είστε καλά και του χρόνου. Thank you.